Κάτω Λαμαράνα. Φάουλ στον Μεχία. Και κίτρινη κάρτα στον Μότοκ. Ο Μότοκ έκανε την προβολή. Κοντά του ο Σοήρη. Μαρκάρισμα για φάουλ. Βλέπει κάρτα ο Μεχία. Ναι, Διονύση. 3 αλλαγές θα κάνει ο Νίκος Παπαδόπουλος. Ο Γιαννιώτας είναι ο ένας από τους γνώστους στον χώρο και με αρκετή εμπειρία. Ο Ροδρίγκο Ραμούσπε είναι ο δεύτερος και αυτό. Ανέφερε ο Διονύσης Τρούμπο στο παιχνίδι. Ό,τι συνέβη είναι ως μη γενόμενο μετά την επέμβαση του τερματοφύλακα δηλαδή. Μεχία. Πάρα πολύ καλή.